Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήλθατε στη Δίων τηλεόραση. Λίγος ο καιρός που απομένει μέχρι τις αυτοδιοικητικές εκλογές, στους Δήμους αλλά και στις περιφέρειες της χώρας. Παραμένουμε λοιπόν και εμείς πιστοί στο ραντεβού μας, σε αυτό με το οποίο γνωρίζουμε και σας γνωρίζουμε τους υποψηφίους που διεκδικούν την ψήφο μας. Μένουμε λοιπόν τώρα στον Δήμο Κατερίνης, στο νομό Πιερίας, και πάμε να συζητήσουμε με τον κύριο Ευθύμη Τσίρικο, που είναι υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Δήμου Κατερίνης, με υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Γιάννη Ντούμο και συνδυασμό Δήμος Πρότυπο. Καλησπέρα, καλώς ήλθες, Ευθύμη. Καλησπέρα σας, κυρία Μιχολού, καλησπέρα στο κοινό. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία σας. Λοιπόν, και εμείς ευχαριστούμε θερμά που σε έχουμε κοντά μας. Μπορεί να είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, όμως το ενδιαφέρον παραμένει αμύωτο για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Θα έλεγα ίσως και λίγο παραπάνω για το Δήμο Κατερίνης, μιας που είναι και ο κεντρικός δήμος της Πιερίας. Θέλω καταρχάς να ρωτήσω τι αφουγκράζει και τι έχεις εισπράξει μέχρι τώρα από την προεκλογική ατμόσφαιρα, αλλά και την δική σου την καμπάνια, τον προεκλογικό σου αγώνα. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικός Αύγουστος, πολύ σημαντικό καλοκαίρι για κάθε Δήμο και ιδιαίτερα για τον Δήμο Κατερίνης. Η εγκύτητα χρονική μεταξύ εθνικών και δημοτικών εκλογών δεν επιτρέπει και πολύ έντονες συζητήσεις, ειδικά το πρώτο διάστημα μετά τις εθνικές εκλογές, αλλά σιγά σιγά ο κόσμος αρχίζει και ενδιαφέρεται περισσότερο για την τοπική αυτοδιοίκηση, για τον πρώτο και δεύτερο βαθμό των οργάνων τοπικής αυτοδιοίκησης, για τις οποίες θα κληθούν να ψηφίσουν τον Οκτώβριο, στις 8 Οκτωβρίου. Επομένως, όλο και περισσότερο συζητάμε με τον κόσμο για τους προβληματισμούς τους, τις ιδέες που έχουν, τα παράπονα, τα οράματα που ζητάνε από τους υποψηφίους και τις σκέψεις που έχουμε γενικά και τις συζητήσεις που κάνουμε με αυτούς όλο και περισσότερο. Θέλω να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Θέλω καταρχάς να συστηθούμε στο κοινό. Ποιος είναι ο Ευθύμης Τσίρικος, τι έχει κάνει στη ζωή του. Εγώ γνωρίζω κάποια πράγματα, αλλά θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο και οι τηλεθεατές μας να γνωρίζουν. Ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στην Κατερίνη, στο κέντρο της πόλης. Τα σχολεία μου ήταν το πρώτο δημοτικό, το πρώτο γυμνάσιο και το πρώτο λύκειο. Μεγάλωσα στις γειτονιές αυτές δηλαδή και μεταξύ σπιτιού, σχολείων, δραστηριοτήτων άλλων κατά τη σχολική μου ζωή και σαφώς και της οικογενειακής μας επιχείρησης, του ζαχαροπλαστείου Αβέροφ, στο κέντρο της πόλης, το οποίο λειτουργούσε 38 χρόνια μέχρι το 2015, οπότε και ο πατέρας μου, ο Κωνσταντίνος ο Τσίρικος, συνταξιοδοτήθηκε. Έπειτα από τη σχολική μου πορεία φοιτήσα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, λογιστική και χρηματοοικονομική. Υπηρέτησα την στρατιωτική μου θητεία ως στρατιώτης του πυροβολικού και έπειτα επέστρεψα στη Θεσσαλονίκη για μεταπτυχιακές σπουδές στην εφαρμοσμένη λογιστική και ελεγκτική. Παράλληλα, ξεκίνησα να απασχολούμαι ως ορκωτός λογιστής στη μεγαλύτερη ελληνική εταιρεία και έπειτα σε μεγάλη πολυεθνική ελεγκτική και συμβουλευτική εταιρεία, όπου εργάζομαι ακόμη. Έχω αποκτήσει την επαγγελματική πιστοποίηση των ορκωτών λογιστών από το ACCA, που είναι η διεθνής πιστοποίηση των ορκωτών λογιστών. Και φυσικά έχω διατελέσει και πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Κατερίνης, οπότε το 2014, σε εκλογές αυτοδιοικητικές, το Μάιο του 2014, είχα την υπέρτατη τιμή να εκλεγώ πρώτος για το Τοπικό Συμβούλιο Κατερίνης και να θητεύσω επί 5 έτη ως πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Κατερίνης. Μια πολύ σημαντική εμπειρία για μένα και για την επόμενη μέρα. Η πολιτική πώς μπήκε στη ζωή σου? Πάντα είχα το μικρόβιο αυτό από τα μαθητικά μου χρόνια, στο Προεδρία τα 15 μελή, πρόεδρος του 15 μελούς του πρώτου ενιαίου λυκείου το 2006. Αποκαλύπτω και την ηλικία μου, δυστυχώς. Εγώ δεν ρώτησα τίποτα, το διευκρινίζω αυτό. Λοιπόν, μου λένε ότι φαίνομαι μικρότερος, γι' αυτό γι' αυτό δεν θέλω να τα λέω, ναι. Λοιπόν, έπειτα ως φοιτητής ήμουνα εκλεγμένος πρόσωπος των φοιτητών στη Γενική Συνέλευση του Τμήματος, στο Σύλλογο Φοιτητών. Ασχολήθηκα με την ΟΝΕΔ από το 2010, οπότε και ήμουνα αναπληρωτής γενικός γραμματέας στην ΟΝΕΔ Κατερίνης. Το 2013 εκλέχθηκα πρόεδρος ΟΝΕΔ Πιερίας και το 2020 υπήρξα μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου της ΟΝΕΔ Ελλάδος στον τομέα της ανάπτυξης και των επενδύσεων. Μέχρι και το 2022, οπότε και άλλαξε το Πολιτικό Συμβούλιο και
έγινα κι εγώ λίγο μεγαλύτερος και πλέον δεν είμαι μέλος της ΟΝΕΔ. Ωστόσο, πάντα είμαι κοντά σε αυτά τα παιδιά που έχουμε συνεργαστεί αποτελεσματικά για τον τόπο μας, είτε μέσα από την πολιτική νεολαία, είτε μέσα από την πορεία μου στην αυτοδιοίκηση. Πάντα υπάρχει μια ομάδα γύρω μου που στηρίζει αυτό που κάνω και φυσικά και εγώ στηρίζω αυτούς, γιατί έχουμε κάποιες κοινές βάσεις, έχουμε κοινές αξίες, την ανιδιοτελή προσφορά στον τόπο μας, στους ανθρώπους του τόπου μας, στο περιβάλλον του τόπου μας και πάντα ψάχνουμε το κάτι καλύτερο και προσπαθούμε να το πετύχουμε για την Κατερίνη, για την Πιερία, για την πατρίδα μας. Παλαιότερα λέγαμε ότι οι νέοι πολύ δύσκολα ασχολούνται με την πολιτική και ακόμη πιο δύσκολα ενδιαφέρονται για την πολιτική, ακόμη και για πράγματα που αφορούν τον τόπο τους, για το πώς μπορεί να γίνει καλύτερος. Πιστεύεις ότι αυτό έχει αλλάξει και ότι πλέον νέοι άνθρωποι όπως και εσύ, λόγω χάρη, ενδιαφέρονται περισσότερο, θέλουν να μαθαίνουν, θέλουν να ρωτούν και κυρίως θέλουν να συμμετέχουν? Ναι, πιστεύω ότι ο σημερινός νέος έχει τέτοιες ανησυχίες. Έχουμε μεγαλώσει μέσα σε κάποιες κρίσεις. Εγώ πρόλαβα ξεκάθαρα την κρίση, την οικονομική κρίση του 2010 και έπειτα. Έχουμε ζήσει και άλλες κρίσεις σε διπλωματικό επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο και σε οικονομικό επίπεδο ξανά. 2015, μεγάλες αναταράξεις, οπότε οι νέοι είναι ευαισθητοποιημένοι. Απλώς κάθε γενιά νέων, να το πω έτσι, εκφράζει διαφορετικά αυτές τις ανησυχίες και αυτούς τους προβληματισμούς. Θεωρώ ότι η πολιτική είναι ο ενδεδειγμένος τρόπος να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Επομένως, αυτό που κάνω εδώ και πολλά χρόνια εγώ και προσπαθώ και το κάνω ακόμη, είναι να κάνω την πολιτική ίσως πιο φιλική στους νέους, στους γνωστούς μου, στους φίλους μου και τα κοινά, την ενεργοποίησή τους, να γίνει λίγο πιο φιλική στους νέους, ώστε να μπορέσουν να προσφέρουν τις τεράστιες δυνατότητες και δεξιότητες που έχουν για το κοινό καλό. Πάμε λοιπόν στην απόφασή σου να είσαι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω γιατί, ποιοι ήταν οι λόγοι και γιατί με τον κύριο Ντούμο. Βεβαίως. Φυσικά πάντα είχα στο μυαλό μου την Κατερίνη, τον τόπο μου, τα χωριά μας, όπου μεγάλωσα. Ακόμη και στα 4 χρόνια που έκανα στην Αθήνα λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων, πάντα είχα επαφή με τον τόπο μας. Επομένως, αργά ή γρήγορα θα ερχόταν αυτό να επαναδραστηριοποιηθώ, καθώς το 2019 δεν ήμουν υποψήφιος σε κάποια παράταξη, να επαναδραστηριοποιηθώ εκ νέου και να συμμετέχω σε αυτές τις εκλογές. Ιδιαίτερα με όθησε να το κάνω η κατάσταση στην οποία βρίσκεται η πόλη και τα χωριά μας. Θεωρώ ότι το πρόσημο της σημερινής διοίκησης δυστυχώς είναι αρνητικό. Επομένως, περίμενα να δω και το ενδιαφέρον που υπάρχει από άλλους υποψήφιους δημάρχους. Φυσικά η παρουσία του κυρίου Ντούμου ήταν ιδανική και από ό,τι φαίνεται αυτό το λαμβάνουμε και από τον κόσμο. Τα μηνύματα που λαμβάνουμε από τον κόσμο είναι ιδιαίτερα θετικά. Επομένως, εδώ και ένα χρόνο περίπου που ο κύριος Ντούμος έχει ανακοινώσει το ενδιαφέρον του για το Δήμο Κατερίνης, τάχθηκα μαζί του, γνωρίζοντας όλη την πορεία του και την σταδιοδρομία του μέχρι σήμερα. Και φυσικά είπα το μεγάλο ναι και συγκεκριμένα ανακοινώθηκα και πρώτος υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος το Δεκέμβριο του 2022. Οι σκέψεις και οι δικές σου ανησυχίες και οι δικοί σου προβληματισμοί ως προς τον Δήμο, ποιες είναι? Έχεις κάνει μια ιεράρχηση και με βάση των όσων σου έχουν πει οι πολίτες με τους οποίους είσαι καθημερινά σε επαφή? Έχεις σκεφτεί για παράδειγμα ότι εγώ, εφόσον εκλεγώ και με τιμήσουν οι πολίτες, θα ήθελα να βάλω ένα λιθαράκι σε αυτό και σε αυτό συγκεκριμένα ζητήματα? Είσαι πιο κοντά στους νέους, για παράδειγμα? Είμαι κοντά στους νέους, το έχει αποδείξει η πορεία μου μέχρι τώρα, ωστόσο δεν κάνω ηλικιακούς διαχωρισμούς, ούτε έχω κάποια τέτοια ειδίκευση. Απλά λόγω ηλικίας έτυχε να δραστηριοποιούμε μέσα από την νεολαία. Πλέον με απασχολούν, όπως πάντα μας απασχολούσαν και στην ΟΝΕΔ και έπειτα ως πρόεδρος της κοινότητας Κατερίνης και γενικότερα ως πολίτης,
πιο δομικά πράγματα. Με ενδιαφέρει γενικότερα η κουλτούρα του Δημότη, η οποία χτίζεται φυσικά μέσα και από τις υποδομές που έχει ένας Δήμος, μέσα και από τους κανόνες, οι οποίοι πρέπει να υπάρχουν φυσικά και να εφαρμόζονται, μέσα από τις παροχές που έχει ο Δήμος για τους πολίτες και φυσικά όλα αυτά θεωρώ ότι αν γίνονται με έναν σωστό, αποδοτικό και αποτελεσματικό τρόπο, ο Δήμος μπορεί να προοδεύσει και να αξιοποιήσει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει για το καλό όλων. Επομένως, σίγουρα οι υποδομές του Δήμου είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Είτε μιλάμε για αγροτική οδοποιία στα χωριά, για ίδρυυση, άρδευση, για βιολογικό καθαρισμό, είτε για την καθαριότητα, για το πράσινο, για το περιβάλλον. Φυσικά πολύ σημαντικό το περιβάλλον, όχι μόνο για την υγεία και για τη φύση, αλλά και ως τουριστικός Δήμος πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ αυτές τις υποδομές και τη φύση μας. Αθλητικές εγκαταστάσεις, πάρα πολλά σχολεία. Φυσικά κάποια πράγματα έχουν γίνει ήδη διαχρονικά στο Δήμο μας, όπως νέα δημοτικά σχολεία. Πρέπει να επεκταθεί αυτό και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Υπάρχουν πάρα πολλά σημεία που είτε πρέπει να τα διατηρήσουμε και να τα συντηρήσουμε όσο δυνατόν καλύτερα, είτε να τα εξετάσουμε εκ νέου για να κάνουμε κάποιο σχεδιασμό για ανάπτυξη και εξέλιξη στο μέλλον. Έχεις κάνει κάποιο φανταστικό στο μυαλό σου, δηλαδή top 5 από τα θέματα που σου θέτουν οι πολίτες? Δηλαδή, τι κυριαρχεί? Κυριαρχεί, για παράδειγμα, η καθαριότητα, κυριαρχεί το περιβάλλον, κυριαρχούν οι δρόμοι, σε αυτά που μεταφέρουν ως προβλήματα και ως αιτήματα, αν θέλεις, για την επόμενη μέρα του Δήμου? Φυσικά υπάρχουν κάποια ίσως σημαντικότερα σε ιεραρχία. Για μένα το περιβάλλον είναι πολύ σημαντικό. Όπως ανέφερα πριν για το θέμα της κουλτούρας που ανέφερα, σίγουρα πρέπει να γίνουν σωστές υποδομές, οι δρόμοι, τα πεζοδρόμια, οι διαβάσεις, οι κανόνες, η οδική συμπεριφορά, προγράμματα εκπαιδευτικά για τα σχολεία, για την κυκλοφοριακή αγωγή, για οτιδήποτε έχει να κάνει με την ανάπτυξη μιας κουλτούρας, οπότε είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Φυσικά οι αθλητικές εγκαταστάσεις, όπως ανέφερα, οι σχολικές υποδομές είναι στα κορυφαία, πιστεύω, ζητήματα του τόπου μας. Συγκεκριμένα για την οδική συμπεριφορά έχω κάνει κάποια πράγματα και στο παρελθόν μαζί με το τοπικό συμβούλιο στο οποίο ήμουν πρόεδρος. Όπως στη Πολύχρωμες Διαβάσεις είχαμε κάνει ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό, είχαμε χρωματίσει τις διαβάσεις σε 2 δημοτικά σχολεία, 4 διαβάσεις συνολικά, πιλωτικά, για να δούμε πώς θα αντιδράσει και ο οδηγός σε αυτό και οι μαθητές φυσικά. Παράλληλα υπήρχε εκπαιδευτικό σεμινάριο μέσα στα σχολεία που συμμετείχαν από την Τροχέα. Συνεργαστήκαμε η Δημοτική Αστυνομία, η Τεχνική Υπηρεσία, η Τροχέα και εθελοντές και το τοπικό συμβούλιο φυσικά μαζί με τα σχολεία, τους καθηγητές, τους συλλόγους γονέων. Ήταν μια πολύ καλή δράση. Όλα αυτά συνεισφέρουν στην κουλτούρα που προανέφερα, την οποία πρέπει να χτίσουμε και να ενισχύσουμε για το καλό όλων. Ακούω το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, να μου μεταφέρεται από υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους του Συνδυασμού Δήμος Πρότυπο ότι ένα από τα μεγάλα θέματα που τους τίθονται έχει να κάνει με θέματα νοοτροπίας, δηλαδή το πώς αντιλαμβάνεται κάποιος τη διαχείριση της εξουσίας. Το έχεις εισπράξει αυτό, δηλαδή ότι πολλές φορές δεν ενοχλεί αν έχει γίνει ή δεν έχει γίνει ένα έργο τόσο πολύ, όσο ο τρόπος με τον οποίο διοικεί κάποιος αιρετός? Φυσικά το έχω αντιληφθεί, το έχω εισπράξει και από τους συμπολίτες μου, ότι οι συμπεριφορές είναι πολύ σημαντικό στοιχείο για έναν αυτοδιοικητικό, για έναν άνθρωπο που ηγείται, είτε είναι ακόμη και στη δουλειά μας, είτε είναι στην παρέα μας, είτε είναι πόσο μάλλον στην τοπική αυτοδιοίκηση. Φυσικά το έργο είναι το σημαντικότερο και όχι ο χαρακτήρας κάποιου αυτοδιοικητικού, αλλά πόσο μάλλον όταν δεν γίνεται το έργο που πρέπει να γίνει, πόσο σημαντικότερο τότε είναι σίγουρα και η συμπεριφορά κάποιου. Έχουμε δει συγκεκριμένα περιστατικά και στο Δημοτικό Συμβούλιο και εκτός αυτού,
που εντάξει, δεν χρειάζεται να αναλυνόμαστε σε αυτά, ο κόσμος τα ξέρει. Θεωρώ ότι με τη νέα σελίδα που θα έρθει στο Δήμο Κατερίνης από τον Οκτώβριο, από το προσεχή Οκτώβριο, θα ξεπεραστούν και αυτά τα ζητήματα. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το πλεονέκτημα, το ισχυρό δηλαδή χαρτί του Δήμου Κατερίνης γενικότερα, και ποιο το μειονέκτημα που έχει? Το έχεις σχηματοποιήσει, ότι αυτό είναι η μεγάλη πρόκληση και αυτό είναι το καλό κομμάτι που μπορεί να βοηθήσει? Το καλό κομμάτι, όπως είπα πριν, έχουμε πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Είμαστε ένας Δήμος ορεινός και παραλιακός. Είμαστε ένας Δήμος με αρκετά χωριά. Είμαστε ένας Δήμος με ιστορία, με πολιτισμό, πάνω στην κεντρική και στο κεντρικό οδικό άξονα της χώρας, κοντά σε αεροδρόμιο. Όλα αυτά κοντά στον Όλυμπο φυσικά, στα πιέρια, σε αρχαιολογικούς χώρους. Όλα αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Πρέπει να υπάρχει πρόσβαση σε όλα αυτά για τον πολίτη, για όλους τους πολίτες, για τους επισκέπτες. Πρέπει να υπάρχουν συγκοινωνίες σωστές, πρέπει να υπάρχει προβολή σωστή, πρέπει να υπάρχει όραμα για ανάπτυξη, όπως ανέφερα ξανά, για συντήρηση και ενίσχυση των υπαρχόντων δομών. Και η σημαντικότερη πρόκληση είναι επίσης αυτό ακριβώς το ίδιο. Να κάνουμε όλα αυτά όπως πρέπει και να πορευτούμε στην επόμενη θητεία διοίκησης του Δήμου με θετικό πρόσημο και με ανάπτυξη και πρόοδο για όλους. Όταν ανακοινώθηκε η υποψηφιότητα με τον κύριο Ντούμο, υπήρξαν άνθρωποι, φίλοι σου, δηλαδή γνωστοί, που να σου είπανε τι πας και μπλέκεις τώρα, τι ανακατεύεσαι με την πολιτική? Θέλω να πω ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος είναι δύσπιστος και πιστεύει αυτό που το ακούγαμε πολύ παλαιότερα, ότι όλοι λίγο πολύ ίδιοι είναι. Δυστυχώς αυτό το ακούω μια ζωή εγώ, επειδή ασχολούμαι με τα κοινά από μικρός. Το ακούω και τώρα, πόσο μάλλον μετά από 10 χρόνια στο επάγγελμα το οποίο κάνω, με τις υποχρεώσεις να έχουν αυξηθεί και τα καθήκοντα και εκεί, όλοι μου λένε πώς βρίσκεις χρόνο ή πώς το κάνεις αυτό, γιατί πιέζεσαι, ξεκουράσου. Επομένως, η απάντηση πάντα ήταν και συνεχίζει να είναι ότι το ενδιαφέρον μου για τα κοινά και η αγάπη για τον τόπο μου δεν με αφήνουν να μένω άπραγος, ειδικά όταν βλέπω ότι πιθανόν ο τόπος να χρειάζεται εμένα, τον χύψη ευθύνη που μπορεί να δώσει κάποια πράγματα υπέρ του τόπου και των ανθρώπων του. Επομένως, πάντα υπάρχουν δύο φωνές, η μία που λέει ασχολήσου, τρέξε, η άλλη που λέει βρες χρόνο για τον εαυτό σου, ξεκουράσου. Προσπαθώ να τα συνδυάσω πάντα και πάντα είμαι στην πρώτη γραμμή για οποιονδήποτε χρειαστεί εμένα, τις ικανότητές μου, όπου μπορώ να βοηθήσω, και φυσικά σε αυτή τη μάχη εντός εισαγωγικών δίνω ξανά το παρόν. Τώρα, μια που είσαι και του οικονομικού, τέλος πάντων, και των λογιστικών και όλων αυτών των ελεγκτικών, θέλω να ρωτήσω το εξής. Εκτιμάς ότι ο κόσμος, επειδή όλοι έχουμε προβλήματα, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο, και το οικονομικό νομίζω βασανίζει τους περισσότερους και το πώς θα τα βγάλουν πέρα στις υποχρεώσεις. Πιστεύεις λοιπόν ότι η επιβίωση ή το να ταπεξέλθουν στα οικονομικά μεγέθη που πρέπει να πληρώσουν είναι αυτό που τους κάνει περισσότερο παθητικούς ως προς την πολιτική? Δηλαδή να μην αντιδρούν ή να αντιδρούν λιγότερο ή να μην συμμετέχουν, ή αν θέλεις ακόμα και να μην ψάχνουν και να επαναστατούν, και θα βάλω τη λέξη εισαγωγικά, για να βελτιωθεί η ποιότητα της ζωής τους σε πολλές περιπτώσεις. Σίγουρα η οικονομική κατάσταση προκαλεί έναν φαύλο κύκλο όσον αφορά το ενδιαφέρον κάποιου και το κουράγιο του να συμμετέχει στα κοινά. Ωστόσο, πρέπει να αντισταθούμε σε αυτό και να έχουμε σίγουρα άποψη. Δεν χρειάζεται κάποια οικονομική επιφάνεια για να έχει κάποιος άποψη. Πλέον όλα είναι ελεύθερα, το διαδίκτυο είναι προσβάσιμο, οι πληροφορίες. Ευτυχώς κάθε πολίτης έχει πρόσβαση στην πληροφορία, στην ενημέρωση και οφείλει να έχει άποψη και να συμμετέχει όπως μπορεί και όσο μπορεί στα κοινά. Επομένως, προτρέπω κάθε πολίτη, κάθε νέο
και εννοείται και τους μεγαλύτερους, όλους τους πολίτες να ενδιαφερθούν για τον τόπο τους, να εκτιμήσουν ποιος έχει κάνει έργο, ποιος έχει αποδείξει ότι μπορεί να κάνει έργο από την προηγούμενη πορεία του, ποιος έχει τις δεξιότητες, τις ικανότητες και ποιος έχει τη διάθεση για ανιδιοτελή προσφορά και να τον στηρίξει. Θέλω να σου κάνω και μια τελευταία προσωπική ερώτηση. Θα ήθελα να μας πεις ποιο είναι το δικό σου μειονέκτημα ή το δικό σου πλεονέκτημα. Ερώτηση συνέντευξης. Ναι, ερώτηση συνέντευξης. Λοιπόν, συνέντευξη Γιατί είπαμε επαγγελματικής. ότι θέλουμε να σας γνωρίσει και ο κόσμος. Φυσικά. Το μειονέκτημά μου ευτυχώς αφορά μόνο εμένα. Λοιπόν, είμαι λίγο αναβλητικός όσον αφορά τα δικά μου θέματα. Ευτυχώς. Όσον αφορά τα επαγγελματικά, τα πολιτικά και όλα αυτά που κάνω και επηρεάζουν τους άλλους, είμαι πολύ τυπικός και πολύ αυστηρός. Ίσως γι' αυτό να είμαι και λίγο αναβλητικός στα δικά μου, γιατί δεν προλαβαίνω να τα κάνω. Επομένως, αυτό είναι ένα μειονέκτημά μου. Και πλεονέκτημα είναι ακριβώς αυτό που ανέφερα, ότι η προσφορά μου είναι ανιδιοτελής. Δεν το κάνω ούτε για βιοποριστικούς λόγους, δεν το κάνω ούτε για τη δόξα, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ κάποια θέση μου για να φανώ ή να κερδίσω κάτι. Επομένως, η προσφορά μου είναι ανιδιοτελής, θέλω το καλό του τόπου μου, θέλω να αναπτύσσονται όλοι γύρω μου, δεν θέλω να αναπτύσσομαι μόνος μου, δεν υπάρχει λόγος γι' αυτό. Κάποια στιγμή όλα τελειώνουν και επομένως πρέπει να αφήσουμε πίσω μας κάτι το οποίο θα αναπαράγεται και θα εξελίσσεται συνεχώς. Μάλιστα. Εύθυμη Τσίρκο, θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά που ήσουν κοντά μας. Και να εγώ σου ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή δύναμη στον προεκλογικό αγώνα. Θα τα ξαναπούμε βέβαια, έχουμε ακόμη καιρό μέχρι τις εκλογές 8 Οκτωβρίου. 8 Οκτωβρίου εκλογές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Γύρισα στον Ενικό τώρα γιατί γνωριζόμαστε, αποκαλύφθηκε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και φυσικά να τα ξαναπούμε για να μπούμε και σε πιο λεπτομερείς αναφορές για συγκεκριμένα σχέδια και ιδέες που υπάρχουν. Ελπίζω να έχω και πιο χειροπιαστά πράγματα κι εγώ. Θα τα πούμε στην πορεία. Θα βέβαια, μετά το 15 Αύγουστο μπορούμε να συζητήσουμε πιο θεματικά για τις προτάσεις του συνδυασμού, που θα είναι και σε πλήρη ανάπτυξη και έτσι θα μπορούμε να ενημερώσουμε και τους τηλεθεατές μας για το τι ακριβώς θέλει να κάνει ο κύριος Δούμος και εσείς βεβαίως ως υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι. Φυσικά, ευελπιστώ να έχω και εγώ χειροπιαστές ιδέες και όχι μόνο ιδέες. Προεκλογικά θα υπάρχουν και πράξεις. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε θερμά. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν κοντά μας. Να είστε όλοι καλά. Καλό απόγευμα.